Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε σήμερα στο podcast στο newshub.gr την κυρία Μαρία Δαπέρμου, η οποία, όπως είναι γνωστό, κυρίες και κύριοι, είναι υποψήφια ευρωβουλευτής με το ΠΑΣΟΚ ΚΙΝΑΛ. Καλώς ορίσατε, κυρία Δαπέρμου. Καλώς σας βρίσκω. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου που βρίσκομαι μαζί σας. Τιμή μας για την αποδοχή της πρόσκλησής μας. Θέλω ένα πρώτο απόσταγμα από την προεκλογική σας εκστρατεία στην Κρήτη, στην ευρύτερη Ελλάδα. Σε σχέση με τις επερχόμενες ευρωεκλογές, οι κάλπες ανοίγουν σε λίγες ημέρες από σήμερα την ερχόμενη Κυριακή. Από εκεί θέλω να ξεκινήσω. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι ξεκινώντας από το νησί μας, πήγα μέχρι και τον Εύρο, τα νησιά μας, και ο κοινός τόπος, η κοινή διαπίστωση, την οποία είδα και εγώ, άκουσα από τις πολίτες μας, είναι ότι οι πολίτες δεν πιστεύουν στην πολιτική ως μέρος της λύσης του προβλήματος. Έχει κλονιστεί η εμπιστοσύνη τους προς το πολιτικό προσωπικό, δεν πιστεύουν σε ιδεολογικό αποτύπωμα και αφετηρίες και δεν πιστεύουν ότι μπορεί κάτι να αλλάξει. Ναι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας προβληματίσει, όλοι που ασχολούμαστε με την ενεργό πολιτική δράση, να μπορέσουμε και να εργαστούμε ώστε να το μεταστρέψουμε. Είστε νέα άνθρωπος, ένας νέος άνθρωπος, και αυτή την αναστροφή μπορούμε να την κάνουμε σε σχέση με την απογοήτευση του εκλογικού σώματος αναφορικά με την μη συμμετοχή τους στις κάλπες της Κυριακής και ιδιαίτερα στους νέους ανθρώπους. Οι έρευνες είναι απογοητευτικές τα αποτελέσματά τους με την αποχή των νέων. Έχετε απόλυτο δίκιο. Θεωρώ ότι αυτό αποτέλεσε και ένα ισχυρό αξιολογικό κριτήριο για μένα και δέχτηκα την πρόταση του Νίκου Ανδρουλάκη να συμμετέχω στο ψηφοδέλτιο των ευρωπαϊκών εκλογών με το ΠΑΣΟΚ. Θεωρώ ότι πρέπει να θεμελιώσουμε μια καθαρή σχέση μεταξύ πολιτών και πολιτικού προσωπικού, να μπορέσουμε να εκφράσουμε ένα νέο υπόδειγμα πολιτικής, ηθικής και πρακτικής με πρόσωπα τα οποία προέρχονται μέσα από την κοινωνία, είναι καθαρά, μπορούν να ενδυναμώσουν τη φωνή των πολιτών στη λήψη της απόφασης και όχι να είναι υπεράνω αυτών. Σαφέστατη η απάντηση. Κύριε Δαφερμού, η αποχή των νέων, γενικότερα η αποχή, όπως βλέπετε, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά εν γέννη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δυστυχώς ενισχύει την άκρα δεξιά. Ναι. Θεωρώ ότι είναι δύο κορυφές ενός κοινού παγόβουνου. Από τη μία η αποχή και από την άλλη η ανορθολογική ψήφος, δηλαδή η ενδυνάμωση των φωνών στα άκρα του πολιτικού συστήματος. Η απάντηση είναι η ίδια. Πρέπει να υπάρξει ένα νέο υπόδειγμα πολιτικής με σοβαρότητα, αξιοπιστία και αξιοπρέπεια πάνω απ' όλα, η οποία θα θέτει στο επίκεντρό της τη συλλογική ευημερία, την ευημερία των πολιτών, ώστε να μπορέσουν να αντιληφθούν ότι η πολιτική είναι μέρος της λύσης. Υποστηρίζουν κάποιοι ότι οι ευρωεκλογές, η προεκλογική περίοδος στην Ελλάδα, μάλλον θυμίζουν εθνικές εκλογές, δεν ακούμε θέματα για την Ευρώπη, τη σχέση της με την Ελλάδα και το αντίστροφο, τι μπορεί να διεκδικήσει εκ νέου η Ελλάδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωστόσο, στους λόγους σας καλείτε τον κόσμο να πάνε στις κάλπες έτσι ώστε να συνδιαμορφώσουμε το μέλλον της Ευρώπης. Τι εννοείτε? Η επικράτηση μιας ατζέντας η οποία δεν είναι ευρωπαϊκή και δεν ενέχει ευρωπαϊκά ζητήματα σαφώς ευνοεί τη Νέα Δημοκρατία. Ναι. Και θα το εξηγήσω με μεγάλη σαφήνεια. Το ΠΑΣΟΚ ανήκει στην Ευρωομάδα των Σοσιαλιστών που προτείνουμε σταθερά χρηματοδοτικά εργαλεία για τη στήριξη των ευάλωτων οικονομιών όπως είναι άλλωστε και η Ελλάδα, ώστε να μπορέσουν να διαμορφώσουν ένα νέο παραγωγικό μοντέλο με καλές θέσεις εργασίας, με ισχυρό κοινωνικό κράτος, με υψηλής ποιοτικής τάσης κοινωνικά παρεχόμενα αγαθά. Αντίθετα, η Νέα Δημοκρατία ανήκει στην Ευρωομάδα του Λαϊκού Κόμματος, που ασκεί συντηρητικές πολιτικές, που θέτει ως αξιολογικό κριτήριο ισχύως καθαρά την οικονομική δυνατότητα του κάθε κράτους και που αρνείται πεισματικά να ουσιαστικά να κινηθεί προς το ευρωπαϊκό όραμα της ολοκλήρωσης μέσα από την ισοτιμία των μελών. Άρα, η επικράτηση μιας ευρωπαϊκής ατζέντας για το ΠΑΣΟΚ αποτέλεσε στρατηγική επιλογή σε αυτή την εκστρατεία, όμως ας μην ξεχνάμε ότι μέσα από τις ευρωπαϊκές κάλπες μπορούμε να στείλουμε πολλαπλά μηνύματα.
γιατί υπάρχει μία αμοιβαιότητα Ευρώπης και εσωτερικού πολιτικού σκηνικού και έτσι όντως τα μηνύματα αυτά μπορούν να φτάσουν και στην ευρωπαϊκή οικογένεια αλλά να σταλούν και στο εσωτερικό μας. Κυρία Δαφέρου, αναπόφευκτα λαμβάνομαι υπόψη τις δημοσκοπήσεις, ιδιαίτερα τις τελευταίες δημοσκοπήσεις λίγες μέρες πριν την κάλπη της Κυριακής και φαίνεται ότι η κεντροαριστερά δεν καταφέρνει να πείσει το εκλογικό σώμα. Αντιθέτως, ο μέσος ψηφοφόρος φαίνεται να πείθεται από την δεξιά, από τη συντηρητική παράταξη. Τι λάθος κάνει η κεντροαριστερά? Θεωρώ ότι είναι κρίσιμες αυτές οι εκλογές και στο εσωτερικό της χώρας μας. Είναι κρίσιμες για το χώρο της κεντροαριστεράς. Και θα το εξηγήσω αμέσως. Πιστεύω ακράδαντα ότι το ΠΑΣΟΚ, κατακτώντας τη δεύτερη θέση, θα αποτελέσει έναν φάρο ελέγχου προς την εξουσία. Να επαναλάβετε, γιατί σας έχασα, είχα μια διακοπή. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι αυτές οι ευρωπαϊκές εκλογές είναι εξαιρετικά κρίσιμες και για την εσωτερική πολιτική σκηνή και τις εξελίξεις στην κεντροαριστερά. Το ΠΑΣΟΚ, κατακτώντας τη δεύτερη θέση, θα αποτελέσει έναν φάρο για κάθε προοδευτικό πολίτη, θα αποτελέσει τον πυρήνα της προοδευτικής παράταξης και έτσι ουσιαστικά ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε βαθιά δημοκράτης, ο οποίος στενάζει μέσα από τις συντηρητικές πολιτικές της Νέας Δημοκρατίας, θα μπορέσει να βρει το σπίτι του, να δει τον πόλο γύρω από τον οποίο θα μπορέσουν να συνασπιστούν όλες οι προοδευτικές δυνάμεις. Και θέλω να τονίσω ότι το ΠΑΣΟΚ είναι η μόνη δύναμη που μπορεί όντως να το κάνει, να συνασπίσει όλες τις προοδευτικές δυνάμεις, με φυσικά σύμφωνα με τη βάση και όχι από την οροφή. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι αυτό θα συμβεί, το πιστεύω ακράδαντα και θεωρώ ότι το βράδυ των εκλογών θα είμαστε εδώ για να μπορέσουμε όντως να δούμε στην πραγματικότητα τι συμβαίνει στην κοινωνία και όχι σύμφωνα με δημοσκοπικά αποτελέσματα. Από τις περιοδίες που πραγματοποιείται και που συνεχίζονται στην Κρήτη και στην υπόλοιπη Ελλάδα έως τον Εύρο έχετε ανέβει και το έχετε κάνει, τι είναι το πρώτο που σας λένε, το κυρίαρχο, οι Έλληνες και οι Ελληνίδες, ως πρόβλημα εννοώ. Ναι. Κοιτάξτε, είναι αυτονόητο και θεωρώ κοινά αποδεκτό ότι η ακρίβεια έχει καταλύσει το οικογενειακό εισόδημα της μέσης ελληνικής οικογένειας. Mm-hmm. Και εδώ πέρα υπάρχει μια αναντιστοιχία του αφηγήματος του κυρίου Μητσοτάκη για οικονομική ανάπτυξη, όταν αυτή τη στιγμή η αγοραστική δύναμη των πολιτών στη χώρα μας έχει φτάσει στη δεύτερη από το τέλος σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βλέπουμε τον πληθωρισμό τροφίμων να είναι στα ύψη. Αντιλαμβανόμαστε ότι η κυβέρνηση με τις πολιτικές της δεν παίρνει δομικά μέτρα ώστε να αντιμετωπίσει ουσιαστικά την ακρίβεια, αλλά προκρίνει το συμφέρον των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων έναντι συλλογικής ευημερίας. Το ΠΑΣΟΚ προτείνει μείωση του ΦΠΑ στα βασικά καταναλωτικά αγαθά, τη συγκρότηση ενός ισχυρού καταναλωτικού κινήματος μέσα από μια ενιαία αρχή και τη διεξαγωγή ελέγχων με την επιβολή γενναίων προστήμων ώστε να ρυθμιστεί η αγορά. Ο κύριος Μητσοτάκης δεν έχει κάνει τίποτα από όλα αυτά. Σίμων, τα δύο σημαντικότερα ως διακύβευμα της προεκλογικής στρατείας του ΠΑΣΟΚ και της δικιάς σας είναι το κοινωνικό κράτος, η ενίσχυσή του και η αντιμετώπιση της ακρίβειας. Σε σχέση τώρα με την Κρήτη, τι στόχο έχετε εφόσον εκλεγείτε, τι θα πράξετε? Κοιτάξτε, η Κρήτη είναι η περιφέρειά μας, το νησί μας. Ναι. Αντιμετωπίζει μεγάλες προκλήσεις αλλά και μεγάλες δυσκολίες. Το ζήτημα της νησιωτικότητας, η οποία ουσιαστικά εκτινάσει τα κόστη τόσο στις μετακινήσεις όσο και στις μεταφορές και επιτείνει το πρόβλημα της ακρίβειας, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να τεθεί σε κεντρικό επίπεδο και να αντιμετωπιστεί. Από εκεί και πέρα, λόγω ακριβώς του κόστου ζωής και της γεωγραφικής απομόνωσης, βλέπουμε μια απελπιστική υποστελέχωση τόσο στα δημόσια νοσοκομεία, τόσο στα δημόσια σχολεία, όσο και στο σύνολο των υπηρεσιών. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα την ελλειπή πρόσβαση των πολιτών στα κοινωνικά παρεχόμενα αγαθά. Και αυτό όντως είναι κάτι για το οποίο πρέπει να εργαστούμε. Και τρίτον είναι το ζήτημα των υποδομών. Γνωρίζουμε όλοι
όσοι κινούμαστε στο νησί, όσοι κατοικούμε στο νησί, το τραγικό πρόβλημα που υπάρχει με τις υποδομές μας, με τους δρόμους μας. Βλέπουμε ότι ο ΒΟΑΚ έχει τεθεί εντός κάθε χρονοδιαγράμματος. Μας είχαν πει, ας πούμε, μας είπαν ότι θα έχουμε ΒΟΑΚ και ΒΟΑΚ δεν βλέπουμε να ξεκινάει. Και είναι ένα ζήτημα το οποίο θα πρέπει να τεθεί σε κεντρικό επίπεδο, γιατί σκοτώνεται κόσμος, σκοτώνονται παιδιά, κλείνουν σπίτια εξαιτίας αυτού του ζητήματος. Και φυσικά είναι και η κλιματική αλλαγή, τα ζητήματα ξηρασίας που απασχολούν την Κρήτη και φυσικά θα πρέπει να αναπτυχθούν ισχυροί πολιτικοί μηχανισμοί πολιτικής προστασίας ώστε να ελαχιστοποιήσουμε τις επιπτώσεις από αυτό το πρόβλημα. Στοχεύεται στην ψήφο όλων των ηλικιών, όμως θα έλεγα ως νέος άνθρωπος, φαντάζομαι ότι άλλη θα είναι η επικοινωνία και ο κώδικας της επικοινωνίας με τους νέους ανθρώπους. Τι σας λένε όταν συνομιλείτε μαζί τους? Ποιο είναι το νούμερο ένα θέμα τους, πρόβλημα που σας θέτουν? Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει προβληματισμός σχετικά με την αύξηση του εισοδήματός τους, την αγοραστική τους δύναμη και τη δημιουργία οικογένειας. Και γι' αυτό το λόγο το ΠΑΣΟΚ πρώτο ανέπτυξε με ταχύτητα αντανακλαστικά. Προτείναμε το πρόγραμμα κοινωνικής κατοικίας ώστε να μπορέσουν τα νέα ζευγάρια να στεγαστούν και να δημιουργήσουν οικογένεια. Από εκεί και πέρα είναι αναγκαία η διαμόρφωση ενός παραγωγικού μοντέλου το οποίο θα εξασφαλίζει θέσεις εργασίας για τους νέους ώστε να ενδυναμωθούν στην αγορά εργασίας, να μένουν στη χώρα μας, να δρουν και να αλληλεπιδρούν με αξιοπρέπεια. Κυρία αδερφέ μου, ήσασταν σαφής. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμότατα για τη συνέντευξη αυτή που μας παραχωρήσατε και να ευχηθώ και σε εσάς καλή εκλογή, καλή επιτυχία την ερχόμενη Κυριακή σε εσάς προσωπικά, αλλά και στο κόμμα σας που εκπροσωπείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ.